Υπάρχει ένας μικρός αριθμός αντικειμένων που οι επιστήμονες ονομάζουν ιονί δορυφόρους και περιφέρονται σε τροχιά γύρω από τη Γη. Ένας από αυτούς, που ονομάζεται Κάμο Αλέουα, μοιάζει με τη σελήνη σε ορισμένες πτυχές και θα μπορούσε να είναι ένα τμήμα της. Ο αστεροειδής ανακαλύφθηκε το 2016 με το Pan-STARRS στο αστεροσκοπείο Χαλεακάλα. Είναι ένα ασυνήθιστο αντικείμενο, καθώς η τροχιά του αλλάζει με την πάροδο του χρόνου, παρόλο που παραμένει πάντα κοντά στη Γη. Αξιοσημείωτο είναι επίσης ότι η επιφάνειά του αντανακλά το φως με τον ίδιο τρόπο που το κάνει η σελήνη, χάρη στην παρουσία πυρητικών αλάτων. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα ένδειξη για την προέλευσή του, αλλά δεν είναι η μόνη ένδειξη. Ενώ ο Κάμο Αλέουα δεν είναι ο μόνος ιονί δορυφόρος, είναι ωστόσο ο μικρότερος, ο πλησιέστερος και ο πιο σταθερός από αυτούς. Μια νέα μελέτη εξετάζει την τροχιά του αντικειμένου για να κατανοήσει εάν θα μπορούσε να προέρχεται από τη σελήνη. Μερικές φορές, μικρά σώματα στο ηλιακό σύστημα δεν ακολουθούν ηλιοκεντρικές τροχές. Αντίθετα, λόγω των τροχιακών συντονισμών, μπορούν να μοιράζονται την τροχιά ενός άλλου πλανήτη και ονομάζονται συντροχιακά αντικείμενα. Ο Κάμο Αλέουα βρίσκεται πέρα από τη σφαίρα Χίλ της Γης, η οποία είναι μια περιοχή του διαστήματος που κυριαρχεί στην έλξη των δορυφόρων. Η σελήνη βρίσκεται μέσα στη σφαίρα Χίλ και παρόλο που η τροχιά της υπόκειται σε μικρές διαταραχές και αλλαγές, είναι αρκετά σταθερή. Αλλά ο Κάμο Αλέουα είναι έξω από τη σφαίρα και η τροχιά του είναι εξαιρετικά ελλειπτική. Ονομάζεται ιονί δορυφόρος επειδή ο ήλιος ασκεί μεγαλύτερη έλξη σε αυτόν από τη Γη. Οι επιστήμονες χρησιμοποιούν υπολογιστές και μοντελοποιούν σωματίδια που εκτοξεύτηκαν από τη σελήνη λόγω συγκρούσεων. Τα περισσότερα από τα σωματίδια στην προσομοίωσή τους φεύγουν από τη γειτονιά της Γης και της σελήνης και μεταβαίνουν σε τροχές γύρω από τον ήλιο, κάτι που δεν προκαλεί έκπληξη. Η κυρίαρχη μάζα του ήλιου επηρεάζει τα πάντα στο ηλιακό σύστημα. Ωστόσο, μερικά δεν εισέρχονται σε ηλιοκεντρικές τροχές, αντίθετα καταλαμβάνουν τροχές παρόμοιες με την τροχιά του Κάμο Αλέουα. Αν οι επιστήμονες μπορέσουν να αποδείξουν ότι ο Κάμο Αλέουα είναι ένα κομμάτι της σελήνης, τότε αυτό θα ανοίξει μερικές ενδιαφέρουσες πιθανότητες.